ξέρεις την ομάδα και ήταν για κάποιο διάστημα να είναι και σε αυτή. Πολύ είναι γνωστό πώς την αισθάνεσαι και πώς την έχεις μέσα σου. Γι' αυτό ήταν πιστεύω ότι η πιο ιδιαίτερη χρονιά η προηγούμενη στην επιστροφή σου σε αυτή. Θα ήθελα ένα πρώτο σχόλιο βασικά για αυτή τη χρονιά την οποία βίωσες, τι σου έχει μείνει να κρατάσεις και τι όχι. Και στηριζόμενος στην εμπειρία σου κατά κύριο λόγο, τι αφουγκράζεσαι για αυτή την οποία ξεκίνησε ή ξεκινάει αυτή την προετοιμασία. Η περσινή χρονιά ήταν μια χρονιά γεμάτη σκαμπανεβάσματα. Μόλις ήρθα η ομάδα έχει κερδίσει 5-0. Μετά από ένα μήνα, ενώ όλα πηγαίναν τέλεια, κάτι στράβωσε. Μετά ήρθε μια νίκη εκτός έδρας στη Γερμανία με την Dortmund. Μετά πάλι η ομάδα πήγαινε καλά. Τέλος πάντων, ευτυχώς τελειώσαμε έτσι όπως έπρεπε και έτσι όπως θέλαμε όλοι μας. Και έχουμε μπροστά μας για τη φετινή χρονιά αυτό το μεγάλο στόχο. Από εκεί και πέρα, φετινή χρονιά έχει ξεκινήσει πολύ δύσκολα, με πολλή προπόνηση και σωματικά κουραστική σεζόν και ψυχικά. Αλλά νομίζω ότι από τη στιγμή που έχουμε τα παιχνίδια του προκριματικού, νομίζω ότι αυτό μας ξεκουράζει και μας κρατάει έτοιμους και έτσι όπως θέλουμε να είμαστε. Επειδή ακριβώς διαθέτεις την εμπειρία όπως είπε ο Κωστής και επειδή ακόμη και τις περιόδους που δεν ήσουν στο ΠΑΟΚ, φαντάζομαι ότι πάντα έχεις έναν τρόπο να μαθαίνεις πώς πηγαίνουν τα πράγματα, φαίνεται, το λένε όλοι οι συμπαίκτες σου, ότι αυτή η διάδρα που ήταν πέρσι, ότι αλλάζουν πράγματα και στην οργάνωση και στην λειτουργία και στις εντάσεις και γενικότερα έχουν έρθει και πολλές που δίνουν την εντύπωση ότι είναι αρκετά ποιοτική και μπορούν να ανεβάσουν τον ΠΑΟΚ και σε επίπεδο ταχύτητας. Βλέπεις και εσύ αυτά τα πράγματα που μπορείς να καταλάβεις καλύτερα από εμάς, συμμερίζεσαι αυτή την άποψη που διαμορφώνεται? Να ξεκινήσω ότι πέρσι την προετοιμασία δεν ήμουν και δεν ξέρω πώς ήταν η προετοιμασία που ήταν και αρκετά δύσκολη, γιατί είχε πολύ μικρό χρονικό διάστημα ξεκούρασης η ομάδα πολύ, και πολύ γρήγορα το επίσημο παιχνίδι. Από εκεί και πέρα, όντως, στην οργάνωση η ομάδα εξελίσσεται χρόνο με το χρόνο. Από τότε που έφυγα μέχρι και πέρσι που γύρισα, είχα δει μεγάλα περιθώρια βελτίωσης, μεγάλη βελτίωση και υπάρχουν πολλά περιθώρια βελτίωσης στα επόμενα χρόνια και νομίζω ότι και αυτό που προσπαθεί να φτιάξει η ομάδα, είτε στο θέμα της αποκατάστασης, είτε στο θέμα της πρόληψης των τραυματισμών, είτε στο πώς λειτουργεί, νομίζω ότι μήνα με το μήνα εξελίσσεται πάρα πολύ. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι είναι πάρα πολύ νωρίς να κρίνουμε τις μεταγραφικές κινήσεις της ομάδας, είτε θετικά είτε αρνητικά, και αυτό καλύτερα να το δούμε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Πολλοί από τους παίξιμους που έχουμε μιλήσει βάζουν ως στόχο ακόμα και τους ομίλους του Champions League. Η πρόκληση στους ομίλους είναι όνειρο για τον ΠΑΟΚ ή στόχο? Έχω την εντύπωση ότι υπάρχει μια διαφορά, είναι πολύ μεγάλη διαφορά πιστεύω το να θέλω να πω από το πιστεύω ότι μπορώ. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή θα πρέπει να κοιτάμε το πρώτο παιχνίδι και το πρώτο διπλό παιχνίδι το οποίο θα έρθει μπροστά μας. Αυτή τη στιγμή αυτό πρέπει να κοιτάμε, σε αυτό πρέπει να είμαστε συγκεντρωμένοι, έτσι ώστε να πετύχουμε τουλάχιστον το πρώτο στόχο μας που είναι να περάσουμε στα play-off. Σε αυτό θέλω να επικεντρωθώ αυτή τη στιγμή. Μακάρι να περάσουμε για να συζητήσουμε για το επόμενο. Είσαι πολλά χρόνια στην ομάδα. Τι είναι τελικά αυτό που χρειάζεται ο ΠΑΟΚ για να πετύχει κάτι παραπάνω από ό,τι έχει πετύχει τα περισσότερα χρόνια? Και έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο, θεωρείς ότι να μπορέσει να πετύχει κάτι επιτέλους? Θα πρέπει, έτσι πως το έβλεπα εγώ τα χρόνια που έλειπα και το χρόνο που ήρθα, θα πρέπει τουλάχιστον να μπουν οι σταθερές βάσεις. Γιατί στα τόσα χρόνια νομίζω ότι η ομάδα έχει αλλάξει πολλούς ποδοσφαιριστές, πολλούς προπονητές, πολλούς τεχνικούς διευθυντές. Έχει αλλάξει πάρα πολύ και δεν υπάρχει ο σταθερός κορμός ο οποίος πάνω σε αυτόν θα στηριχτεί η ομάδα για τα επόμενα χρόνια. Σε αυτό νομίζω ότι θα πρέπει να επικεντρωθούμε όλοι και είναι το μόνο πράγμα το οποίο μπορώ να σου πω ότι
μας δίνει περισσότερες πιθανότητες για να εξελιχθούμε. Το άλλο το οποίο μας πιστεύω ότι έχουμε τη διαφορά από τις προηγούμενες, από τις άλλες ομάδες, κυρίως από τον Ολυμπιακό, γιατί ο Ολυμπιακός έχει δείξει ότι είναι ανώτερος στα προηγούμενα πρωταθλήματα από εμάς, είναι αυτό που πρέπει να διαθέτουμε, είναι νοοτροπία νικητή σε περισσότερο βαθμό από ό,τι έχουν οι άλλοι. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος μοιράστηκε στα αποδυτήρια ως συμπαίκτης με τον Βλάταν Ήδη. Είσαι νομίζω μόνο εσύ και ο Γλύκος και ο Αθανασιάδης στην ομάδα. Πώς το δίνονται σαν προπονητή και μέσα από την παρουσία του στις προπονήσεις και εδώ στο ξενοδοχείο και γενικότερα αυτά που έκανε στα play-off? Νομίζω ότι ο χαρακτήρας του δεν έχει αλλάξει καθόλου. Και όπως ήταν σαν ποδοσφαιριστής, σοβαρός, μετρημένος, νομίζω ότι εξακολουθεί να είναι και τώρα. Και νομίζω ότι και η ομάδα είναι έτσι όπως είναι και ο προπονητής. Δηλαδή, ο χαρακτήρας που βγάζει μας επηρεάζει όλους. Θέλουμε 32-33 ποδοσφαιριστές στο ρόστερ της ομάδας. Βλέπεις να υπάρχει πίεση, να υπάρχει ένας θετικός ανταγωνισμός σε όλες σχεδόν τις θέσεις. Να μην υπάρχει αυτή η λεγόμενη σιγουριά, ότι είναι στην ενδεκάδα κτλ. Όντως υπάρχει ένας θετικός ανταγωνισμός, ένας συναγωνισμός τον οποίο το θέλουμε όλοι μας, εφόσον θέλουμε να εξελισσόμαστε. Από εκεί και πέρα, κατά πόσο ένας ποδοσφαιριστής βελτιώνεται από αυτό, δεν μπορώ να το γνωρίζω εγώ για να μπορώ να μιλήσω για όλους, αλλά νομίζω ότι το σημαντικό είναι από αυτόν τον συναγωνισμό, ανταγωνισμό, να μας βγουν τα θετικά μας, τα θετικά στοιχεία, τα οποία να εξελιχτούμε και να εξελιχτεί και η ομάδα μαζί με αυτό. Είπες κάτι νωρίτερα, στο οποίο νομίζω όλοι συμφωνούμε, ότι χρειάζεται οπωσδήποτε βοηθήσει η νοοτροπία νικητή. Αυτό δουλεύετε ή το έχει κάποιος ποδοσφαιριστής από την προσωπικότητα που αποκτά όλα τα χρόνια και μάλλον πρέπει να αποκτήσει τις παίκτες του ΠΑΟ? Τώρα τι γίνεται, σίγουρα αυτό το έχεις σαν ποδοσφαιριστής λίγο παραπάνω από ό,τι το έχουν οι άλλοι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να το εξελίξεις και αυτό. Γιατί όταν παίζεις, και όλοι οι ποδοσφαιριστές θέλουν να παίζουμε, και όταν κερδίζεις, γιατί μας αρέσει όλους να κερδίζουμε, νομίζω ότι αυτό θα εξελιχθεί περισσότερο από ότι υπάρχει στο αρχικό στάδιο. Και αυτό θα έρθει και με τον κάθε ποδοσφαιριστή ξεχωριστά, αλλά και σαν ομάδα, όταν όλοι μαζί θα έχουμε ένα κοινό στόχο, ένα κοινό σκοπό, ο οποίος θα είναι η νίκη, και αυτή θα μας βοηθήσει και στην αυτοπεποίθηση, αλλά και στο να εξελιχθούμε στην οτροπία του νικητή, όπως είπαμε, για να γίνουμε ακόμα καλύτεροι, για να μπορούμε και να θέλουμε, τουλάχιστον όσο γίνεται περισσότερες φορές, να κερδίζουμε. Η λέξη ισορροπία είναι κλειδί. Η λέξη? Ισορροπία. Ο ΠΑΟΚ δεν την είχε πέσει προφανώς, γιατί επέλεξε μια στρατηγική πολλών νεαρών και χωρίς ιδιαίτερες παραστάσεις παικτών. Αυτό είχε διακυμάσει στην απόδοσή σας. Γενικότερα μια ισορροπία. Βλέπεις ότι έγινε αντίληπτο αυτό το πράγμα από την ηγεσία του ΠΑΟΚ, ότι έχει αλλάξει η δομή του ρόστερ και ότι πλέον, αν μη τι άλλο, θα αποκτηθεί επιτέλους αυτή η ταυτότητα που δεν υπήρχε στην ομάδα της? Το αν το κατάλαβε, αν το κατάλαβε τα ψηλά κλιμάκια της ομάδας, τώρα δεν μπορώ να σας το πω εγώ σε αυτό, δεν είναι η θέση μου. Σίγουρα οι ποδοσφαιριστές που έχουν αποκτηθεί, νομίζω είναι πάνω από 25 με 30 είναι. Ναι. Οπότε, από ό,τι φαίνεται, έχουν καταλάβει ότι αυτό μπορεί να έφταιγε. Δεν λέω ότι έφταιγε μόνο αυτό, τα προηγούμενα χρόνια. Από εκεί και πέρα, το θέμα είναι το πώς θα μπορούμε να βρούμε το τι φταίει και ότι να μην βρίσκουμε δικαιολογίες. Το ότι προηγούμενα χρόνια έφταιγε αυτό, προηγούμενα χρόνια έφταιγε άλλο. Τώρα το τι κάνουμε τώρα, το πώς θα αποκτήσουμε μια ταυτότητα, όπως είπατε, και το πώς θα εξελιχτούμε για να μπορέσουμε να έχουμε τα απαραίτητα στατικά για να κερδίζουμε, για να έχουμε και την νοοτροπία του νικητή παιχνίδι με παιχνίδι, για να μπορέσουμε να γίνουμε όσο το δυνατόν καλύτεροι γίνεται και να κερδίζουμε όσο το δυνατόν περισσότερα παιχνίδια μπορούμε. Υπάρχει για
το πρώτο στο παιχνίδι της Ευρώπης, κάποια έτσι, προτίμηση για τον αντίπαλο, πώς βλέπετε εσείς τα παιχνίδια? Υπάρχει καμία προτίμηση σε αυτή τη φάση. Όλες οι ομάδες είναι δύσκολες, όλες οι ομάδες έχουν τα θετικά τους, τα αρνητικά τους. Οπότε εμείς αυτό που πρέπει να κοιτάμε είναι τον εαυτό μας και μόνο αυτό. Τέλειο, έχει ζήσει και την κατάμεση Τούμπα σε κάθε παιχνίδι, ακόμα και σε παιχνίδια με ομάδες χαμηλότερου ελληνικού και αντιεμπορικές. Αναφέρουμε στην τριετία 7 με 10 ή και σχεδόν 11 ακόμα. 10-11. Πέρσι βίωσε μια Τούμπα ούτε καν μισοάδια στα περισσότερα παιχνίδια. Πώς το βίωσες? Θα πρέπει να υπολογίσουμε το γεγονός ότι μπορεί να ακουστεί κλισέ όλο αυτό. Υπάρχει οικονομική κρίση, η οποία όντως για τους ανθρώπους είναι πολύ δύσκολο να διαθέσουν ένα ποσό, όχι μόνο για το γήπεδο, αλλά και τις βενζίνες, γιατί πάρα πολλοί φιλάθλοι ερχόντουσαν και από τις γύρω περιοχές. Το δεύτερο σημαντικό είναι ότι και εμείς δεν τους βοηθήσαμε να έρθουν στο γήπεδο για να δούνε κάτι. Κάτι το οποίο θα τους συναρπάσει, κάτι το οποίο θα τους ευχαριστήσει. Είτε είναι μόνο το αποτέλεσμα αυτό η νίκη, είτε είναι ένα καλό ποδόσφαιρο. Σίγουρα μας λυπεί το γεγονός ότι δεν έχουμε τόσο πολύ κόσμο όσο τα προηγούμενα χρόνια, ειδικά εκείνη την τριετία. Αλλά στο χέρι μας είναι να φέρουμε τον κόσμο πίσω και ειδικά στα παιχνίδια που το χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Αρχίζει γενομένης από το παιχνίδι το πρώτο ευρωπαϊκού, όπου θα μπορέσουμε όλοι μαζί να πάρουμε αυτό που θέλουμε. Πάνω σε αυτό έγινε μια κίνηση από τη διοίκηση το καλοκαίρι και μοίρασε 1000 διαρκείας σε ανέργους. Θεωρείς ότι πρέπει να γίνονται, να υπάρχουν τέτοιες κινήσεις γενικότερα από τη διοίκηση του ΠΑΟΚ, έτσι ώστε να αντιμετωπιστεί και το πρόβλημα που ανέφερε τη κρίση, να έρθει ο κόσμος πιο κοντά στην ομάδα? Είναι πολύ σημαντικό, γιατί όχι μόνο για να έρθουν στο γήπεδο, γιατί θα δώσει και ψυχολογία σε αυτούς τους ανθρώπους για το υπόλοιπο της ζωής τους, τουλάχιστον για αυτής της χρονιάς, για να έχουν ένα θετικό πλάνο, ένα θετικό σκοπό, έτσι ώστε να τους βοηθήσει για τη μετέπειτα απορία τους. Νομίζω ότι είναι πολύ καλές κινήσεις και θα πρέπει όχι μόνο από την δικιά μας ομάδα, αλλά από όλες τις ομάδες να βρεθούν κάποιες λύσεις έτσι ώστε να βοηθάνε τους ανθρώπους όπου δεν μπορούν να κάνουν κάτι στη ζωή τους, όπως είναι το να έρθουν στο γήπεδο. Έλειξες μόνο από τον ΠΑΟΚ κάποια χρόνια. Έχουν γίνει κάποιες αρκετές αλλαγές, φαίνονται για γεγονός φάνου. Επειδή όμως το ξέρεις καλά το ΠΑΟΚ, αισθάνεσαι ότι αλλάζει ουσιαστικά κάτι? Δεν μου λέω εγώ για τις αλλαγές αυτές που γίνονται σε τεχνικολογικές προβλημές, πρόσωπα, καταστάσεις κτλ. Σαν feeling που έχεις για την ομάδα, μετά από τόσα χρόνια αισθάνεσαι ότι όντως αλλάζει κάτι? Δυστυχώς το feeling μου δεν είναι πάντα αυτό το οποίο το οποίο μπορώ να πω ότι όταν το έχω γίνεται κιόλας. Μάλλον ότι μου βγαίνει. Αλλά αυτό το οποίο θα πρέπει να κοιτάμε είναι ότι όντως βελτιώνεται η ομάδα. Όντως υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία δεν υπήρχαν πιο παλιά. Δεν πιστεύουμε ότι θα γίνουν τέτοια πράγματα. Και αυτό τώρα πρέπει να κοιτάμε και όχι ότι μπορεί αυτό να μας βοηθήσει να εξελιχθούμε. Το θέμα είναι το τι κάνουμε τώρα για το μέλλον και όχι το τι θα γίνει στο μέλλον. Μίλησες για την οτροπία του μηδητή. Η οτροπία του μηδητή, έχω την εντύπωση ότι δεν έχει να κάνει μόνο με το γήπεδο, με το πώς παίζουμε, πώς συμπεριφερόμαστε, αν κερδίζουμε ή χάνουμε. Έχει να κάνει και με το πώς διαχειριζόμαστε το μετά. Ή τη μεγάλη νίκη ή τη μεγάλη αποτυχία. Ο ΠΑΟΚ οργανισμός έχει δείξει τα τελευταία χρόνια ότι έχει δυσκολία στη διαχείριση είτε του θετικού είτε του αρνητικού αποτελέσματος. Μήπως αυτό είναι ακόμη μεγαλύτερο πρόβλημα από το ποιο είναι αυτό κατά αυτό το αποτέλεσμα? Μήπως αυτό πρέπει ο ΠΑΟΚ να βρει πώς θα το ισορροπήσει στη διάρκεια αυτής της σεζόν? Νομίζω ότι στα play-off διαχειριστήκαμε πολύ καλά το οποιοδήποτε αποτέλεσμα και το οποιοδήποτε πρόβλημα μας είχε δημιουργηθεί μέσα σε παιχνίδι. Νομίζω ότι είναι αυτό το πρώτο βήμα το οποίο έπρεπε να κάνουμε και νομίζω ότι τα καταφέραμε. Και αυτό δείχνει το αποτέλεσμα. Από εδώ και πέρα, αυτό το οποίο θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε είναι μια μεγάλη νίκη, μια μεγάλη ήττα, που ελπίζω να είναι μια μεγάλη νίκη στα επόμενα παιχνίδια για να αποδείξουμε ότι όντως μπορούμε να διαχειριστούμε και τέτοιες καταστάσεις. Μεγάλωσες προσφαιρικά στον ΠΑΟΚ, έφυγες στο εξωτερικό, ξαναεπέστρεψες.
Ποιος είναι ο προσωπικός σου στόχος, λέω, για σένα και με τι θα σου ευχαριστεί μέρος στο τέλος της σεζόν. Δεν μου αρέσει να κοιτάω πολύ μακριά, ειδικά όταν είμαστε στον Ιούλιο για να μιλήσουμε για τον Μάιο. Αυτό το οποίο θα κοιτάξω και το έχω πει 2-3 φορές είναι τα πρώτα ευρωπαϊκά παιχνίδια. Αυτός είναι ο προσωπικός μου στόχος και αυτός νομίζω και στόχος όλης της ομάδας, έτσι ώστε τα πρώτα παιχνίδια να είμαστε έτοιμοι για να καταφέρουμε αυτό που θέλουμε όλοι μας. Κατά τη διάρκεια της χρονιάς υπήρχαν δύσκολες στιγμές. Θυμάμαι μετά το μάτς με τον Ηρακλή, ήσουν εσύ μαζί με τον Κάτσε που βγήκατε έξω στον κόσμο που ήταν εκνευρισμένος. Υπήρχε πίεση, φόβος μέσα στα αποδυτήρια και πώς το διαχειριστήκατε? Συμπληρώνοντας, θα σου πω απλά ότι ο Τζαβέλας πριν από μερικές εβδομάδες είχε πει ότι ο Ίβιτς ήρθε και απορρόφησε πάνω του όλους τους κραδασμούς και όλη την πίεση. Το βιώσατε αυτό και αν έχετε και εσείς με Ίβιτς? Σε εκείνο το παιχνίδι ήταν το συνέστημα της στεναχώριας, της λύπης και όχι τόσο της πίεσης, γιατί ήταν ένα παιχνίδι το οποίο παίζαμε με μια ομάδα της πόλης μας, μια ομάδα που τα περισσότερα χρόνια την κερδίζουμε και ήταν ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν άφηνε κανέναν ευχαριστημένο σε όλο τον οργανισμό της ομάδας. Ήταν μια δύσκολη στιγμή, είναι μια στιγμή η οποία μας μένει και νομίζω ότι είναι σαν παράδειγμα προς αποφυγή για τα επόμενα παιχνίδια, για τα επόμενα χρόνια. Όχι μόνο για τον Ηρακλή, μην μένουμε στον Ηρακλή, γενικά για όλα τα παιχνίδια τα οποία είναι ύποπτα για να έρθει κόσμος. Για στραβοπάτηση. Λέμε πάντα ότι τους νέους παίκτες που έρχονται πρέπει να τους βοηθάτε εσείς, οι προπονητές κλπ, να καταλάβουν που έρχονται. Ένα από αυτά που έχουν να αντιμετωπίσουν όλοι οι ξένοι, όλοι οι νέοι παίκτες εδώ και δεν ξέρουν, είναι κάποια περίεργα συγκρίματα, κάποια περίεργα πράγματα που γίνονται στην Ελλάδα, κάποια οργανωτικά θέματα. Ως πιο ψύχρεμος, ως πιο έμπειρος, τι θα τους έλεγες, ακόμα για αυτούς τους 6-7 που έχουν έρθει τώρα, για ό,τι συμβαίνει στο ελληνικό ποδόσφαιρο και θα το βρουν μπροστά τους και για να μην εκπλαγούν? Πλέον έτσι πως έχει γίνει με το ίντερνετ, με τις εφημερίδες, δεν ξέρω εγώ, οποιοσδήποτε μπορεί να μάθει το οτιδήποτε. Και σίγουρα τα παιδιά κάποιους έχει φέρει όπου γνωρίζει την ελληνική πραγματικότητα. Οπότε, κατά πάσα πιθανότητα γνωρίζουν και τι γινόντουσαν τα προηγούμενα χρόνια στο ελληνικό πρωτάθλημα. Σίγουρα και εμείς είμαστε υπεύθυνοι που είμαστε πολλά χρόνια στο ελληνικό χώρο να τους εξηγήσουμε τι γίνεται και πώς γίνεται, έτσι ώστε να αντιμετωπίσουμε κάποιες περίεργες καταστάσεις, κάποιες περίεργες κάρτες, όπου δεν θα βοηθήσουν κανέναν μέσα στην ομάδα. Αυτό σιγά σιγά θα γίνει, αν και πιστεύω ότι οι περισσότεροι ποδοσφαιριστές που έχουν έρθει γνωρίζουν τι γίνεται. Και δεν νομίζω ότι θα έχουμε πρόβλημα πάνω σε αυτό το κομμάτι. Ξέρετε, γιατί και ο Μακ ήξερε, έβλεπε, ήταν χρόνια, αλλά με τον Ολυμπιακό έκανε αυτό που έκανε. Τι να το πεις? Τι να πεις, εκείνη τη στιγμή δεν μπορεί να πεις τίποτα. Είναι πράγματα τα οποία συμβαίνουν, στα οποία θα πρέπει να παραμείνουμε ψύχρεμοι όσο να τον γίνεται περισσότερο. Αισθάνεσαι ότι ως κλάδος στις επαγγελματίες προσφέρεις δεν έχετε κάνει και τίποτα προς τη κατεύθυνση? Γιατί κατάλαβα, τα λέμε μια χαρά, ξέρουμε τι γίνεται, αλλά διακρίνουμε μια σιωπή. Πολλές υποθέσεις στα δικαστήρια, κατηγορούνται άνθρωποι. Τα λεφτά σας παίζουν, δηλαδή εμείς έχει σιωνήσει. Έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό. Και αυτό φαίνεται στο γεγονός ότι ο ΨΑΠ τα περισσότερα χρόνια της λειτουργίας του ήταν ανενεργός. Ευτυχώς βρεθήκαν κάποια άτομα τα τελευταία 2-3 χρόνια, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς πόσα χρόνια είναι, τα τελευταία 2 χρόνια νομίζω, όπου οτιδήποτε χρειαζόμαστε υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι δίπλα μας και μας στηρίζουν. Και από τη στιγμή που έγινε το πρώτο βήμα και ο ΨΑΠ έχει ενεργοποιηθεί και με το εγκυητικό ταμείο προσπαθεί να βοηθήσει τα παιδιά τα οποία τα προηγούμενα χρόνια όταν πέφτανε κατηγορία της ομάδας χάνε για τα χρήματά τους. Νομίζω ότι έγινε το πρώτο βήμα για να μπορέσουμε κι εμείς, όπως γίνεται νομίζω κυρίως στην Ισπανία, όπου οι ποδοσφαιριστές είναι πιο ενωμένοι και πιο ζωντανοί όσον αφορά να αντιμετωπίζουν κάποια τέτοιου είδους προβλήματα. Θέλω να πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια θα ενεργοποιηθούμε κι εμείς όσο δυνατόν γίνεται για να βοηθήσουμε όχι μόνο τους εαυτούς μας, αλλά γενικά και όλο το ποδόσφαιρο.